Θα γίνει σήμερα, θα είναι η κατάθεση των θέσεων των δύο πλευρών για τις συμβάσεις των δημόσιων λεωφορείων. Σιγά είναι η μέρα που θα ξεκινήσει η ακρόαση. Θα παρουσιάσουν τις θέσεις τους οι δύο πλευρές και ξεκινάει η ουσία της δίκης ουσιαστικά και περιμένουμε μέχρι το τέλος του Ιανουαρίου να εκδοθεί και σχετική απόφαση, αφού το δικαστήριο έχει αποφασίσει και έχουν συμφωνήσει και οι δύο πλευρές ότι θα γίνει μια σύντομη εκδίκαση του θέματος αυτού, λόγω και της σημασίας του αλλά και του καταπήγοντος, και περιμένουμε τέλος Ιανουαρίου να έχουμε μια απόφαση για το θέμα αυτό. Προς το παρόν, ναι. Των δύο εταιριών συνεκδικάζονται, δηλαδή και οι δύο, ενώ έχουν προσφύγει σε διαφορετικά δικαστήρια, δικάζονται μαζί. Προς το παρόν, τώρα για τις συμβάσεις της δημόσιας μεταφορές, είναι παγωποιημένη η συμφωνία που προωθήθηκε με άλλη εταιρεία λεωφορείων, έτσι, κύριε Υπουργέ? Είναι παγωποιημένα όλα, αφού όσον εκκρεμεί η δίκη, υπάρχει σε ισχύ σχετικό διάταγμα που μας απαγορεύει να υπογράψουμε, να προχωρήσουμε στην υπογραφή της συμφωνίας. Ναι. Θα περιμένουμε το αποτέλεσμα της δίκης για να προχωρήσουμε με τον κατάλληλο τρόπο αναλόγως των εξελίξεων ή του αποτελέσματος της δίκης. Ναι, σε περίπτωση λέμε τώρα ένα σενάριο, το χειρότερο για το Υπουργείο, που δικαιωθούν ας πούμε οι εταιρείες. Εσείς θα προχωρήσετε κανονικά μετά σε άλλη προσπάθεια για εφαρμογή της συμφωνίας με την εταιρεία η οποία κατακύρωσε τον διαγωνισμό? Εντάξει, αν δικαιωθούν οι εταιρείες, το πρώτο μέλημα μας εμάς σαν Υπουργείο θα είναι να βεβαιωθούμε ότι τον Ιούλιο θα έχουμε δημόσιες μεταφορές, θα έχουμε λεωφορεία, θα διατηρηθούν οι συγκοινωνίες δηλαδή που υπάρχουν. Το πώς επεξεργαζόμαστε αρκετά σενάρια στο Υπουργείο για να είμαστε έτοιμοι. Αλλά θα πρέπει να περιμένουμε αναλόγως του σενάριου, μάλλον αναλόγως του αποτελέσματος της δίκης, και να λάβουμε τις κατάλληλες ενέργειες. Εάν το Υπουργείο, εάν η κυβέρνηση δικαιωθεί, και πιστεύω ότι θα δικαιωθεί γιατί έχει κάνει μια καλή προεργασία το Υπουργείο σε συνεργασία με όλους τους κυβερνητικούς φορείς για την προκήρυξη αυτών των προσφορών. Αλλά σε περίπτωση που δικαιωθούμε, προχωρούμε με την υπογραφή της σύμβασης και την υλοποίησή της. Mm-hmm. Σε περίπτωση που δικαιωθεί η άλλη πλευρά, τότε θα κάτσουμε να δούμε πώς διατηρούμε τις συγκοινωνίες σε λειτουργία. Δεν υπάρχει δηλαδή περίπτωση να μην έχουμε δημόσιες συγκοινωνίες, έστω και για μία μέρα? Δεν νομίζω να υπάρχει έτσι θέμα. Θα βρούμε τον τρόπο. Ήδη επεξεργαζόμαστε αρκετά σχέδια στο Υπουργείο για να είμαστε έτοιμοι την επόμενη ημέρα μετά την απόφαση του δικαστηρίου, για να είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τις ανάλογες ενέργειες για να βεβαιωθούμε ότι θα υπάρχουν συγκοινωνίες. Αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Mm-hmm. Αλλά πρέπει να περιμένουμε την απόφαση του δικαστηρίου. Μάλιστα. Και είναι όλα παγωποιημένα σε όλες τις επαρχίες. Mm-hmm. Γιατί περιμένουμε την απόφαση του δικαστηρίου, γιατί εννοείται ότι πρόκειται για τον ίδιο διαγωνισμό. Επομένως, έχει σχέση η μία απόφαση, επηρεάζει και την άλλη. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ, κύριε Υπουργέ, για την παρέμβασή σας. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια. Πάμε στην ΠΑΦΟ, κύριε